Μια χαρά. Έχω βαρεθεί να ακούω να μου λένε συνέχεια οι Παλαιστίνοι να μου λένε συνέχεια το ξεκινήσει ο Αραφάτ. Χρειάζομαι έναν Μαντέλα απέναντί μου για να κάνω ειρήνη. Και το παραμύθι αυτό του Μαντέλα το πήρανε οι Παλαιστίνοι και συνεχίζουν το ίδιο βιολί για το Μαντέλα. Και αναρωτιέμαι, καλά, την ιστορία δεν την ξέρουν, αλλά την παραποιούν για να μας αποδείξουν ότι αυτή ήταν η απόγονη εδώ πέρα και άλλες τις βλακίες τώρα στη Μέση Ανατολή στο Ισραήλ. Τη σύγχρονη ιστορία δεν την ξέρουν. Δεν ξέρουν ότι ο Μαντέλα είχε απέναντί του έναν Ντεκλέρκ, ο οποίος Ντεκλέρκ είπε δεν μπορεί να συνεχίσει αυτό το πράγμα, πρέπει να βρω μια λύση. Και αν ο Μαντέλας είναι αυτός ο οποίος τους εκπροσωπεί, με αυτόν θα μιλήσω. Και τον έβγαλε από τη φυλακή και τον έβγαλε σε μια λιγότερη μέρα και μετά βγήκε από τη φυλακή από το αυτό, τον έφερε σε ένα σπίτι, κάτσαν εκεί πέρα, μιλήσαν, διευκρίνησαν, συζητήσαν, τα βρήκανε και έγινε αυτό που έγινε. Ο Μαντέλα παίρνει όλη την δόξα, αλλά ας μην ξεχνάμε ότι αν δεν ήταν τον Ντεκλέρκ να συμφωνήσει, ακόμα θα είχαμε εκεί πέρα μετοχυσίες. Και με το τι γίνεται αυτή τη στιγμή στη Μέση Ανατολή, θα έχει ξεχαστεί καν το όλο θέμα της Νοτιοαφρική. Και ρωτάω εγώ ηλίθιος, ναι ρε Παλαιστίνη, μπράβο. Δεν έχουμε Μαντέλα, όντως δεν έχουμε Μαντέλα από τη δική μας την πλευρά αυτή τη στιγμή, διότι ο Νετανιάχου κάθε άλλο παρά Μαντέλα δεν μπορεί να γίνει. Εσείς έχετε Ντεκλέρκ και δεν το ξέρω, διότι αν είχατε Ντεκλέρκ θα είχαμε συμφωνήσει στο Camp David με τον Μπαράκ. Αν είχατε Ντεκλέρκ θα είχαμε συμφωνήσει ο Αμπάς το 2008 με τον Όλμερτ. Αν είχατε Ντεκλέρκ δεν θα είχαμε φτάσει εδώ που φτάσαμε. Αν είχατε Ντεκλέρκ δεν θα είχαμε τα μαχαιρώματα που σκοτώνουν πιο πολλούς δικούς σας από ότι εσείς σκοτώνετε Ισραηλοί, 32 από τον Ιούνιο, ναι, αλλά και πόσοι Παλαιστίνοι οποίοι εκτελούνται επί τόπου ή τουλάχιστον εκτελούνται, ψέματα. Σκοτώνονται και λογικό είναι, άμα δεις κάποιον ο οποίος με μαχαίρι, δεν θα κάτσεις να ρωτήσεις και ξέρω εγώ τι, πώς και τι, ούτε θα ακολουθήσεις τον ελληνικό νόμο. Ξέρετε τι λέει ο ελληνικός νόμος, παρένθεση. Αν μπει κάποιος στο σπίτι σου για να σε ληστέψει και είναι οπλισμένος, εσύ πρέπει να τον αντιμετωπίσεις με το ίδιο όπλο ή με ένα όπλο το αμέσως επόμενο. Τι μου λες δηλαδή, ότι αν μπει κάποιος με ένα μαχαίρι, εγώ πρέπει να του επιτεθώ με ένα μαχαίρι ή με τα χέρια μου, αλλά πώς λεγόταν εκείνος που είχαν βγει όλα τα ανέκδοτα εναντίον του, θα το θυμηθώ. Ο Τσακ Νόρις. Συγγνώμη ρε παιδιά, η ηλικία. Έπρεπε να είμαι ο Τσακ Νόρις για να τον αντιμετωπίσω έτσι, ή πώς το λένε, ο καρατερίστας, εκείνος ο μεγάλος, που έβγαλε τη σχολή για το καινούριο τρόπο καράτε. Λοιπόν, αλλιώς την έχω βάψει, γιατί αν βγάλω όπλο και το σκοτώσω, είναι ανθρωποκρονία. Ρε παιδιά, 70 ετών έχω όπλο, ξέρω όπλο. Ήρθε ένας, δύο και ήταν με μαχαίρια, πρέπει εγώ να αντιμετωπίσω τους δύο με μαχαίρι. Αυτό είναι η ελληνική νοοτροπία. Τέλος πάντων, αυτή ευτυχώς δεν υπάρχει τουλάχιστον ακόμα στο Ισραήλ, αλλά δυστυχώς αυτή που υπάρχει, που είναι μεν δίκαιη, ότι άμα δω κάποιον μου πει θα τον πυροβολήσει και τον σκοτώσει και καλά θα κάνει, γιατί είναι θέμα καθαρά αυτοάμυνας, σκοτώνονται. Αυτό είναι που λέω, ότι οι Παλαιστίνοι λοιπόν δεν καταλαβαίνουν ότι εσείς μπορεί να σκοτώσετε 32, αλλά πόσοι από εσάς έχουν σκοτωθεί μέχρι τώρα. Οπότε κάντε μου τη χάρη οι Παλαιστίνοι, εκτός από όλους τους άλλους τους μύθους που βγάζετε κατά καιρούς, που δείχνει ότι για όλα αυτά είναι οι άλλοι εκτός από εσάς. Αν μου βρείτε έναν Ντεκλέρκ, να μου το πείτε, βρήκαμε τον Ντεκλέρκ, έλα βρες μου τώρα εσύ το Μαντέλα. Είμαι σίγουρος ότι αν βρεθεί ένας Ντεκλέρκ, θα βρεθεί και ένας Μαντέλας από την άλλη πλευρά. Ο Ντεκλέρκ υπάρχει, κατά την ταπεινή μου γνώμη. Είναι στις φυλακές του Ισραήλ, ο Μπαργκούτι. Είναι ένας άνθρωπος που εγώ πιστεύω ότι θα μπορούσε άνετα να λύσει το θέμα αυτό. Όταν βγει με το καλό, ή αν τον βγάλουν, που θα πρέπει να τον βγάλουν αν θέλουν πραγματικά οι Ισραηλοί, τότε θα βρεθεί και ένας Μαντέλα από την άλλη πλευρά. Αυτά! Γεια χαρά!